ζητάτε σαν απολογία. Αρνούμε τις κατηγορίες, αρνούμε το κατηγορητήριο, αρνούμε να συνεργήσω στο να δικαστεί μια επαναστατική οργάνωση σαν εγκληματική. Να ξεκόβεται ένα πολιτικό φαινόμενο από τις κοινωνικές του ρίζες, από τις αιτίες που το δημιούργησαν. Να αντιμετωπίζεται 17 Νοέμβρη έξω από τις συγκυρίες που τη γέννησαν, έξω από το κοινωνικό, πολιτικό, ιστορικό περιβάλλον μέσα στο οποίο έδρασε, τις ελληνικές και διεθνείς συνθήκες των τελευταίων 30 χρόνων. Αρνούμε να αποδεχτώ την προσπάθεια απαξίωσης της επαναστατικής αριστεράς. Αρνούμε την απόπειρα να ξαναγραφεί η ιστορία μέσα σε μια αίθουσα δικαστηρίου. Ένα δικαστήριο που δεν μπορεί να κρίνει κοινωνικά φαινόμενα, που δεν μπορεί να δικάσει ή να καταργήσει την πάλη των τάξεων. Θεωρώ ότι το δικαστήριό σας δεν θέλει, ούτε μπορεί να δικάσει τις 17 Νοέμβρη για αυτό που πραγματικά ήταν. Θα μας δικάσετε με βάση ένα δίκαιο της ανισότητας. Ένα δίκαιο που δεν μπορεί να κρίνει τη δράση μας. Ένα ποινικό κώδικα που δεν μπορούμε να αποδεχτούμε σαν εργαλείο για την αξιολόγηση του αγώνα μας. Ένα δίκαιο που θα το υποστούμε, αλλά δεν είμαστε υποχρεωμένοι να το αναγνωρίσουμε. Ένα σύστημα δικαιοσύνης που είναι υποκριτικό, γιατί αφήνει ατιμόρυτο το βιομήχανο που δολοφονεί και σακατεύει στα λεγόμενα εργατικά ατυχήματα, τον εφοπλιστή που πνίγει στα σαπιοκάραβά του, το μεγαλέμπορο ναρκωτικών, το ληστή του δημόσιου πλούτου, την ίδια ώρα που καταδικάζει σε βαρύτατες ποινές απόκληρους παραβάτες, μικροκλεφτρόνια και δυστυχισμένους χρήστες. Ένα δίκαιο που εφαρμόζεται μονόπλευρα και μεροληπτικά, που δεν ισχύει για τους ισχυρούς του πλούτου και της εξουσίας, που πιάνει στη φάκα τα μικρά ποντρικάκια όπως έχετε δει, ενώ οι μεγαλοπόντικες και οι ιερουδαίοι ροκανίζουν αενόχλητοι το κοινωνικό πλούτο. Αποτελείται από τη θεσμική σας θέση κομμάτι ενός μηχανισμού καταναγκασμού, ενός συστήματος επιβολής ιδεολογίας, ελέγχου φρονήματος και διατήρησης κοινωνικών ισορροπιών στο πλαίσιο μιας τάξης πραγμάτων την οποία εμείς δεν αποδεχόμαστε. Το δικαστήριό σας είναι ένα ειδικό δικαστήριο εκτάκτων μέτρων που συστάθηκε στη βάση ενός ειδικού αυταρχικού νόμου, πρικοδοτήθηκε με ειδικούς νόμους και διατάξεις και κλήθηκε να νομιμοποιήσει με το κύρος των μελών του μια σκανδαλώδη προδιαδικασία όπου καταπατήθηκαν, καταβαραθρώθηκαν και εξευτελίστηκαν όσοι από τους δικούς σας νόμους χρειάστηκαν. Τα όρια σας φάνηκαν στην απόφασή σας για το λεγόμενο πολιτικό έγκλημα. Ο νόμος, το δίκαιο και το σύνταγμά σας επέτρεπαν να χαρακτηρίσετε τη δράση της 17 Νοέμβρη σαν πολιτικό έγκλημα, όπως λέγεται. Δεν σας το επέτρεπε όμως η υπάρχουσα τάξη πραγμάτων που ήθελε να δικαστούμε σαν κοινοί εγκληματίες και όχι σαν αυτό που είμαστε. Εχμάλωτε ενός ακήρυφτου και ανειρήνευτου κοινωνικού πολέμου που αρχίζει από τότε που υπάρχουν τάξεις, που υπάρχουν πλούσιοι και φτωχοί, ισχυροί και ανίσχυροι, εκμεταλλευτές και εκμεταλλευόμενοι. Η δράση μας ήταν πολιτική. Οι αφετηρίες, οι σκοποί, τα αποτελέσματα της δράσης ήταν πολιτικά και η ιστορία θα καταγράψει αυτή τη δίκη σαν δίκη πολιτική. Δεν περιμένουμε επικύρωση από το δικαστήριό σας. Άλλωστε ποτέ στη σύγχρονη ελληνική ιστορία δεν αναγνώρισαν δικαστήρια μια δίκη σαν πολιτική. Ούτε υπήρξαν ποτέ πολιτικοί κρατούμενοι παρά μόνο σφαγείς, κακοποιοί, εγκληματίες, τρομοκράτες. Δήλωσα ότι ήμουν μέλος της 17 Νοέμβρη και δήλωσα ότι δέχομαι την πολιτική ευθύνη για τη δράση. Συμφωνώ με τις θέσεις της και τις επιλογές της. Είμαι αλληλέγγυος με όλες τις ενέργειες που έκαναν οι σύντροφοι της 17 Νη, αλλά και όλους τους αγώνες που κάνουν οι άνθρωποι για να κατακτήσουν έναν κόσμο ειρήνης και ελευθερίας. Έναν κόσμο χωρίς ανισότητες, εκμετάλλευση, αδικία και στρεβλή δικαιοσύνη που θα τη μετρά. Δεν θα κάνω αυτό που θέλετε, δεν θα μπω στη λογική σας. Η δικιά μας ηθική δεν δέχεται λογικές συνεργασίες και κατάδοσης. Δεν θα μιλήσω για τη σχέση μου με τη δράση της οργάνωσης. Δεν θα προσπαθήσω να σας πείσω σε ποιες ενέργειες δεν συμμετείχα. Δεν θα μιλήσω για συγκατηγορουμένο. Αυτή είναι η στάση μου και θα την κρατήσω με οποιοδήποτε είδους προσωπικό κόστος. Τη 17η, όπως από την πρώτη
στιγμή επίμονα διακήρυζε ήταν μια οργάνωση απλών λαϊκών αγωνιστών. Από τα σπλάχνα του λαού προερχόταν, τη δική του φωνή αφουγκραζόταν, τα δικά του συμφέροντα προσπάθησε να υπηρετήσει και μπροστά στο λαό νιώθει ότι πρέπει να λογοδοτήσει. Εγώ εδώ θα πω λίγα λόγια και απλά για την οργάνωση και τη δράση της, απευθυνόμενος σε αυτούς που μας πίστεψαν, μας στήριξαν ηθικά, που ένιωθαν ότι αποτελούσαν μια ελπίδα, μια σπίθα, αλλά όπως είπε και κάποιος μάρτυρας, μια ανάσα, ένα στεναρμό ανακούφισης, μια στιγμή απόδοσης δικαιοσύνης, όπως ποτέ δεν μπορείς να είστε εσείς για τους απλούς ανθρώπους. Σε αυτούς που αντλούσαν από εμάς περηφάνεια, που έβρισκαν σε εμάς ένα κομμάτι στο χαμένο στοίχημα της Επανάστασης. Σε αυτούς που απογοητεύσαμε, που διαψεύσαμε. Σε αυτούς που διαφώνησαν με τις επιλογές μας, αλλά που ήταν από την ίδια πλευρά με εμάς. Που τους συγκινούσε η έφοδος στον ουρανό. Σε αυτούς τέλος που πόνεσαν αναπόφευκτα από τη δράση μας, είτε ήταν από τη δική μας την πλευρά, είτε ακόμα και από την απέναντι. Στις οικογένειες αυτών που έγιναν στόχος άδικα κατά αυτούς, δίκαια κατά την οργάνωση, η ιστορία θα μας κρίνει γι' αυτό. Η ιστορία που, όπως λέει ο Ντεμπρέ, ευτυχώς έχει διαφορετικά κριτήρια για την δικαιοσύνη και την αδικία. Το Δεκέμβριο του 1975, μια ομάδα αγωνιστών εκτελεί το σταθμάρχη θυσίας στην Ελλάδα. Δεν ήταν δυνατόν να υπάρξει πιο ξεκάθαρη και δικαιολογημένη ενέργεια. Ο σταθμάρχης της CIA ήταν και είναι το μακρύ χέρι της αμερικάνικης κυριαρχίας στη χώρα μας. Επικεφαλής μιας πέμπτης φάλαγγας μερικών εκατοντάδων πρακτόρων, 300 με 400 προδικτατορικά σύμφωνα με τον αναλυτικάτρο, τοποθετημένο σε νευραλγικές θέσεις στην κυβέρνηση, στον κρατικό μηχανισμό, τις ένοπλες δυνάμεις, στα κόμματα, τον τύπο, ελέγχει και κατευθύνει την πολιτική, κοινωνική και οικονομική ζωή της χώρας ανάλογα με τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Ο ελληνικός λαός ήξερε τι ήταν η CIA, ήξερε το ρόλο της από τον εμφύλιο ως τότε. Στις εκλογικές αναμετρήσεις, ιδιαίτερα το 61 της βίας και νοθείας, στο στήσιμο του παρακράτους και τη δολοφονία Λαμπράκη, στα Ιουλιανά, στη δικτατορία και την πρόσφατη τότε κυπριακή τραγωδία. Ήξερε και επιδοκίμασε την ενέργειά μας. Όπως είπε πρόσφατα ο καθηγητής κ. Φίλιας, οι προδοσίες τύπου Κύπρου ξεπλένονται μόνο με αίμα. Είναι και αυτός τρομοκράτης. Τι έχει συμβεί και δεν έχει ανοίξει ακόμα ο φάκελος της Κύπρου. Πού είναι η Βουλή και η δικαιοσύνη σας, πού είναι η δημοκρατία. Τόση επιλεκτικότητα για το τι είναι έγκλημα και ποιος είναι εγκληματίας. Τους βασανιστές ο λαός τους άφησε ελεύθερος ή η ανεξάρτητη δικαιοσύνη σας. Ο ελληνικός λαός ήξερε γιατί εκτελέστηκε ο σταθμάρχης της CIA στην Ελλάδα. Αυτό που δεν ήξερε ήταν ποιοι ακριβώς ήταν οι υπεύθυνοι. Γι' αυτό γιατί η κυβέρνηση, κόμματα και τύπος επιδόθηκαν σε μια εκστρατεία συσκότησης από προσανατολισμού και σύγχυσης, μιλώντας για σκοτεινές δυνάμεις, χουντικούς, προβοκάτορες, πράκτορες, μαφιόζους, οτιδήποτε τέλος πάντων διαφορετικό από αυτό που πραγματικά ήταν. Και όμως το ήξερα από την πρώτη στιγμή. Η οργάνωση είχε αναλάβει την ευθύνη, είχε στείλει προκηρύξεις, είχε μοιράσει το κείμενο διεκδίκησης σε χιλιάδες φύλλα στις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας. Μαζί με τη δράση της 17 Νοέμβρη, άρχιζε και η επιχείρηση παραπληροφόρησης που συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Η 17 Νοέμβρη ήταν μια οργάνωση της επαναστατικής αριστεράς. Του κομματιού εκείνο της αριστεράς που πιστεύει ότι το σημερινό κοινωνικό σύστημα δεν μπορεί να αυλύνει τις κοινωνικές ανισότητες γιατί τις γεννά και βασίζεται σε αυτές. Δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα της ανεργίας γιατί γεννά την ανεργία και χρειάζεται την ανεργία. Δεν μπορεί να εξαλείψει τους πολέμους γιατί γεννά τους πολέμους και τρέφεται από αυτούς. Δεν μπορεί να στηρίξει την ισότιμη ανάπτυξη όλων των χωρών γιατί βασίζεται στην άνεση ανάπτυξη και τη λαιλασία του πλούτου των φτωχών χωρών. Δεν νοιάζεται για την οικολογική καταστροφή του πλανήτη που προκαλεί. Δεν σέβεται τη διαφορετικότητα των πολιτισμών και των ανθρώπων. Γιατί υπακούει σε ένα Θεό παντοκράτορα, το χρήμα και το κέρδος. Αυτό το σύστημα δεν μπορεί να μεταρρυθμιστεί, δεν μπορεί να εκδημοκρατιστεί, δεν μπορεί να εξανθρωπιστεί παρά μόνο να ανατραπεί μέσα από μια σοσιαλιστική επανάσταση. Αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα που κοντά 2 αιώνες τώρα ξεχωρίζει την αριστερά σε 2 βασικά ρεύματα, το μεταρρυθμιστικό και το επαναστατικό. Η διαφορά δεν είναι θεωρητική, αφηρημένη και αυριανή, αλλά πρακτική, συγκεκριμένη και σημερινή.
επειδή ο τελικός στόχος του αύριο καθορίζεται τα άμεσα μέσα του σήμερα. Όποιος ρητά ή σιωπηλά απορρίπτει την επαναστατική λύση, προσπαθεί να φρενάρει, να χειραγωγήσει και να εκτονώσει τον επαναστατισμό και τη λαϊκή αγανάκτηση και αναγνωρίζεται εύκολα την αδράνεια και το προσωπικό πόλεμο. Όποιος επιλέγει τον δρόμο της επανάστασης, αναζητεί και τις ανάλογες άμεσες δράσεις, τα μέσα πάλης και την ηθική που ταιριάζει στα συμφέροντα της τάξης, της πλειοψηφίας του κόσμου της εργασίας, των ανίσχυτων, των φτωχών, των θυμάτων της εκμετάλλευσης. Σε αυτή την αριστερά ανήκει η 17η. Στην αριστερά του Λένιν, του Τσε και του Άρη. Στην αριστερά της Οκτωβριανής, της Ισπανικής, της Κινέζικης, της Κουβανέζικης Επανάστασης. Στην αριστερά του Ελλάς και του Δημοκρατικού Στρατού. Στην αριστερά των αντιεπικιακών επαναστάσεων από την Αλγερία στο Βιετνάμ. Στην αριστερά των εξεγέρσεων του Μάη του 1968 και του Νοέμβρη του 1973. Στην αριστερά των αντάρτικων της πόλης. Η 17η δεν θεώρησε ότι αποτελεί το κέντρο της Επανάστασης, ούτε ότι ο τρόπος δράσης της είναι μοναδικός, αλλά από την αρχή διακήρυξε ότι η επαναστατική διαδικασία είναι μακρόχρονη και περίπλοκη. Απαιτεί το συνδυασμό όλων των μορφών πάλης, αλλά χρειάζεται να ξεκινήσει από σήμερα. Ποιοι ήταν οι στόχοι της οργάνωσης? Πρώτα η νέα Ρώμη, η νέα αυτοκρατορία. Όπως κάθε αυτοκρατορία που πέρασε από τα βάθη της ιστορίας μέχρι σήμερα, ακολουθεί και αυτή το δρόμο της υπερεπέκτασης, της παγκόσμιας ηγεμονίας, της πολιτιστικής ισοπαίδωσης, της λαιλασίας του παγκόσμιου πλούτου. Με τη τακτική των προληπτικών πολέμων στα ναζιστικά πρότυπα, τρέφεται με αίμα και πετρέλαιο. Επεβάλλει πέρα από κάθε κανόνα και έννοια νόμου και ηθικής το μόνο δίκαιο που γνωρίζει, το δίκαιο του ισχυρού, το μόνο νόμο που αναγνωρίζει, το νόμο της ζούγκλας, την επιστροφή στην αποικιοκρατία. Βασίζεται στην απολυτικοποίηση των πολιτών της, των χειραγωγούμενων από τα ερχόμενα παντοδύναμα ΜΜΕ, την εξαγορά και συνενοχή της κοινωνίας των 2/3 του εσωτερικού της, την εθνικιστική και ρατσιστική ιδεολειψία περί περιούσιου αμερικάνικου έθνους, συνδυασμένη με φασιστικού τύπου στρατιωτικούς πατριωτικούς νόμους και σύγχρονα στρατόπεδα συγκέντρωσης Νταχάου και Άουσβιτς. Κάποιες θέσεις περιμένουν και μερικούς από εμάς, μαζί με τους ευμαλώτους πολέμου από όλο τον κόσμο. Όσο όμως αυτή η πρωτοφανώς ισχύως στην ιστορία πολεμική μηχανή επεκτείνει τα μέτωπα και τα πεδία δράση της όλο τον πλανήτη, τόσο μεγαλώνουν και τα μετώπιστέν της. Και εκεί αποδεικνύεται άχρηστη η τεράστια συμβατική μηχανή μπρος στις κλασικές μεθόδους των πρωτοπόλεμων, την ενέδρα και το λιανοτούφετο. Αυτή είναι η αχίλια πτέρνα της αυτοκρατορίας, η καταράκωση της εικόνας του πανίσχυρου, του άνθρωπο, του ακαταμάχητου. Αυτός ο ασύμμετρος πόλεμος, ο ανταρτοπόλεμος, ο πόλεμος του αδύνατου, η δημιουργία πολλών Βιετνάμ είναι η μόνη ελπίδα, ο μόνος δρόμος που μένει στους λαούς για να φτύνουν την υπερεξοπλισμένη αλαζόνα αυτοκρατορία, να εξεγείρουν συνειδήσεις και στις χώρες της Δύσης, ώστε να αναπτυχθούν μαζικά επαναστατικά κινήματα αλληλεγγύης στις λαιλατούμενες χώρες του τρίτου κόσμου. Ο αγώνας ενάντια στον υπεριαλισμό στη χώρα μας ήταν ο κύριος τομέας της δράσης 17η. Οι περισσότερες ενέργειες της ήταν αντιπεριαλιστικές και ιδίως αντιαμερικάνικες. Επί 27 χρόνια η γελιοποίηση της μυθοποιημένες μυστικές υπηρεσίες ανέτρεπε και τσαλάκωνε την εικόνα των παντοδύναμων πολυγοντιανών υπερπρακτόρων. Έτσι εξηγείται η λύσα τους, η μανία και η εκδικητικότητα απέναντί μας. Η 17 Νοέμβρη ήταν αντικαπιταλιστική επαναστατική οργάνωση στην Ελλάδα. Τα μέλη της ήταν αγωνιστές βγαλμένοι από τα σπλάχνα του ελληνικού λαού, που από το μεγάλο λαϊκό αγώνα του 21 ονειρεύεται να γίνει αφέντη στον τόπο του. Όνειρο που άγγιξε όταν άρχιζε να χτίζει τους πρώτους αυθόρμητους αυθεντικούς λαϊκούς θεσμούς αυτοδιοίκησης και δικαιοσύνης στην ελεύθερη Ελλάδα. Όνειρο που έσβησε κάτω από τους βομβαρδισμούς των Άγγλων. 2.500 βόμβες την ημέρα έπεφταν το Δεκέμβρη στις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας και τα ναπάλμ των Αμερικάνων στον Εφήλιο. Γευτήκαμε μέσα από τις διηγήσεις των πατεράδων μας την πίκρα της ήττας, την ταπείνωση, τις διώξεις, την τρομοκρατία, τα μακρονίσια, την απόλυτη εξουσία του χωροφύλακα και του στρατοδίκη. Αυτός ο τόπος είδε τους δοσύλλογους να γίνονται κράτος, τους μαυραγορείτες να γίνονται εφοπλιστές και βιομήχανοι, και όλοι μαζί να ροκανίζουν τις άρκες και τη μόχθη του ελληνικού λαού. Ένα κράτος που με το ληστρικό του φορολογικό σύστημα και το ελεγχόμενο τραπεζικό τομέα κατεύθυνε τον πλούτο που παρήγαν οι πολλοί στις τσέπες των λίγων, για να δημιουργηθεί μεταπολεμικά και μέχρι σήμερα
Μια τάξη που εννοεί να αρμέγει τη χώρα, να μην αναλαμβάνει κανένα ρίσκο, κανένα κόστος παρά μόνο κέρδη, οδηγώντας τη χώρα σε μια στρεβλή, ρηχή ανάπτυξη και την αναπόφευκτη σήμερα αποβιομηχάνηση. Ο Γνάσης γλαφυρά περιέγραψε τη μεγάλη ιδιωτική επιχείρηση σε έναν κουβά, όπου ο μεγαλοειδιοκτήτης πετά μέσα καθαρσίες και όταν γεμίσει ξεφορτώνεται το δύσοσμο κουβά στο κράτος, για να τον ξεπλύνει και πάλι καθαρό να τον παραδώσει στους επόμενους. Είδαμε τους πολιτικούς, άλλος λιγότερο και πιο διακριτικά, άλλος περισσότερο και πιο κοινικά, να τηρούν την άψογον στάση, όπως περιέγραψε ο Μεϊνό, τη στάση του ραγιαδισμού και της υποτέλειας, που στοίχησε στη χώρα την κυπριακή τραγωδία, τις βάσεις που αποχωρούν αναβαθμιζόμενα, την ετεροδικία, το ευχαριστώ για τα ίμια, την κατάργηση του ασύλου για τον Οικέτιο Τζαλάν, την παράδοση των νέων ακροναυπιωτών στα νέα Ταχάο αύριο, την επερχόμενη τραγωδία στο Αιγαίο. Είδαμε την τάξη των ισχυρών του πλούτου και της εξουσίας να παραβιάζουν όλους τους αστικούς νόμους, τους νόμους των φιλελεύθερων επαναστάσεων. Με σκάνδαλα, μίζες, απάτες, κουμπίνες και να μένουν ανεξέλεκτοι από την ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Είδαμε το πολιτικό προσωπικό της χώρας σε κάθε αλλαγή του να αλληλοαμνηστεύεται. Η Ένωση Κέντρο αμνηστεύει την ΕΡΕ το 1965, Καραμαλής στους Κοντικούς το 1974, Παπανδρέου τη Νέα Δημοκρατία το 1981, ο Μητσοτάκης το Πασόκ, με μια παροδία δίκης βέβαια χωρίς αποτέλεσμα. Το Πασόκ αμνηστεύει το Μητσοτάκη και ο Καραμαλής ο νεότερος, παρά τα όσα λέγει, θα αμνηστεύσει το Πασόκ αύριο, γιατί ξέρει ότι θα υπάρξει και μεθαύριο. Είδαμε την αριστερά να ενσωματώνεται, να εκτονώνει και να ξεπουλά τους αγώνες, να αφήνει να χάνονται κατακτήσεις δεκαετιών, να μεταμορφώνεται από την κήρυκη της εξουσίας, να γίνεται το αριστερό δεκανίκι του καθεστώτος. Και είπαμε φτάνει πια. Υπάρχει και άλλη αριστερά. Η αριστερά που αντί να γυρίζει και το άλλο μάγουλο ρίχνει κλωτσιά στο καλάμι. Πέρα από την καθεστωτική υπάρχει και η αντικαθεστωτική αριστερά. Πέρα από την βολεμένη, την τακτοποιημένη, υπάρχει και η άτακτη, η ανυπότακτη, η αντάρτικη. Αυτή που πιστεύει πως απέναντι στη βαθιά κρίση του συστήματος, κρίση πολιτική, κοινωνική, οικονομική, πολιτιστική, κρίση αξιών, η λύση μπορεί να είναι μόνο επαναστατική. Στο Κομμουνιστικό Μανιφέστο, οι Μάρξ και οι Έγγελς γράφουν: οι κομμουνιστές θεωρούν ανάξιό τους να κρύβουν τις απόψεις και τις προθέσεις τους. Δηλώνουν ανοιχτά ότι οι σκοποί τους μπορούν να πραγματοποιηθούν μόνο με τη βίαιη ανατροπή όλου του σημερινού κοινωνικού καθεστώτος. Και στον πρώτο τόμο του κεφαλαίου λέει ο Μάρξ: η βία είναι η μαμή κάθε παλιάς κοινωνίας που κυοφορεί μια καινούρια. Όσο για το Λένιν, στο 14ο τόμο ονομάζει ενέργειες σαν τις 17 είναι παρτιζάνικες και τις εντάσσει στα πλαίσια του επαναστατικού προστασίου της εργατικής τάξης. Η ένοπλη άμεση δράση ξεκινά από το γεγονός ότι θα είναι πολύ αργά να σκεφτεί κανείς για ένοπλο αγώνα όταν οριμάσουν οι συνθήκες και περιγράφεται στο αρχικό της στάδιο από την ακόλουθη θέση των του Παμάρος. Η ίδια η επαναστατική δράση, ακόμα και το γεγονός ότι εξοπλιζόμαστε, ότι προετοιμαζόμαστε, ότι εφοδιαζόμαστε, το γεγονός ότι προβαίνουμε σε πράξεις που παραβιάζουν την αστική νομιμότητα, δημιουργεί μια συνείδηση, μια οργάνωση και επαναστατικές συνθήκες. Η 17η, όταν μπήκε στο τμήμα του Βύρωνα για να πάρει όπλο, στο πολεμικό μουσείο για να πάρει μπαζούκες, στο στρατόπεδο του Σικουρίου για να πάρει πολεμοφόδια, και όλα αυτά χωρίς να ανοίξει μύτη, έκανε πράξεις ένοπλης προπαγάνδας. Έδειχνε επιπλέον ότι δεν ήταν ετεροκίνητη, ότι βασιζόταν στις δικές της δυνάμεις για να βρει τα υλικά τα απαραίτητα στον αγώνα. Όταν ο Άρης με την αρχική αντάρτικη ομάδα του έμπαινε σε ένα χωριό με τους ενόπλους του σε παράταξη και έβγαζε λόγο στην πλατεία, πραγματοποιούσε μια πράξη ένοπλης προπαγάνδας. Έδειχνε ότι κάτω από τη μύτη των Γερμανών μπορούσε να υπάρξει δράση. Προκαλούσε ένα δυνατό σοκ που δημιουργούσε συνθήκες για παραπέρα ανάπτυξη της δράσης. Και βέβαια η 17η δεν ήταν η αρχική ομάδα του Άρη. Και βέβαια στην Ελλάδα η αμερικάνικη κατοχή δεν είναι άμεση και κρατά τα προσχήματα. Και βέβαια υπάρχει μια τυπική αστική δημοκρατία που συγκαλύπτει την πραγματική ολιγαρχία των ισχυρών του πλούτου. Μια φιλελεύθερη ολιγαρχία, όπως την ονομάζει ο Καστοριάδης. Όμως η δράση της 17η έχει τα ίδια χαρακτηριστικά της αντάρτικης δράσης. Χαρακτήρισαν την πρακτική της 17η ως τρομοκρατία. Εμείς απαντάμε όχι. Οι 17η στρέφονταν εναντίον στόχων συμβόλων του υπεριαλισμού και του καπιταλισμού και πράγματι κατάφεραν να τους τρομοκρατήσει.
Η Αμερικάνικη πρεσβεία στη μικρή μας χώρα ήταν η πρώτη σε ύψος δαπανών για λόγους ασφαλείας ολόκληρο τον κόσμο. Οι μυστικές υπηρεσίες όλων των μεγάλων δυτικών χωρών έστελαν τους καλύτερους σπεσιαλίστες τους. Ξόδευαν αμύθιτα ποσά για έρευνες και πληροφορίες. Οι μεγαλοβιομήχανοι και εφοπλιστές ύψωναν φρούρια, δημιουργούσαν στρατιές σωματοφυλάκων. Ξόδευαν τεράστια ποσά για παράλληλες έρευνες για να βρουν τη 17η, για να θωρακίσουν τα αυτοκίνητά τους, να τα εξοπλίσουν με ηλεκτρονικά αντίμετρα. Όλοι αυτοί, και μιλάμε για λίγες χιλιάδες άτομα, ναι, πράγματι τους τρομοκρατούσε 17η και είναι περήφανοι γι' αυτό. Όμως το σύνολο του ελληνικού λαού δεν ξυπνούσε ούτε κοιμόταν με το φόβο της 17 Νοεμβρίου. Σε μια δημοσκόπηση λίγο πριν την έκρηξη του Πειραιά, μόνο το 2% του δείγματος θεωρούσε τη λεγόμενη τρομοκρατία πρόβλημα, τοποθετώντας το τελευταίο στη σχετική λίστα. Για το λαό, τρόμο του προκαλεί η βία του κράτους και του καθεστώτος, η βία των κατασταλτικών μηχανισμών, η βία της φτώχειας και της ανεργίας, η αλωτρίωση, η απάθεια και η μοναξιά. Ο όρος τρομοκρατία χρησιμοποιείται από το καθεστώς για να συγκαλύψει την πραγματικότητα της δικής του βίας ή της απειλής βίας και τιμωρίας, που τρομοκρατεί το λαό και για να συκοφαντίζει τη λαϊκή αντιβία με μια λέξη που απευθύνεται στο συναίσθημα και προκαλεί αποστροφή. Η 17η χαρακτηρίστηκε από πολλούς οργάνωση του μέτρου. Παίρνοντας υπόψη τη συγκυρία και το επίπεδο ανάπτυξης του κινήματος, δεν κήρυξε ολοκληρωτικό πόλεμο σε όλα τα μέτωπα. Δεν ανέβασε το επίπεδο της δράσης σύμφωνα με τις εκάστοτε επιχειρησιακές δυνατότητές της. Δεν μπέρδεψε ποτέ τις επιθυμίες της με την πραγματικότητα, τη βία με τη βιασύνη. Μέσα σε αυτή τη λογική δεν επιχείρησε να χτυπήσει την καρδιά του κράτους, δημιουργώντας υπερβολικές οξύνσεις, ανεξάρτητα από το ότι θεωρούσε τη θεωρητική σύλληψη περικέντρου του κράτους μάλλον απλουστευτική. Ήθελε κάθε ενέργεια να προκαλεί το μεγαλύτερο δυνατό αντίκτυπο με το ελάχιστη δυνατή βία ως προς τις συνέπειες. Το κύριο βάρος της δραστηριότητάς της δεν έπεφτε στα κείμενα, στις προκηρύξεις, σε κάποιο έντυπο, παρά το ότι τα θεωρούσε αναγκαία και απαραίτητα, αλλά στις ενέργειες. Το βάρος έπεφτε στις πράξεις και όχι στα λόγια. Έτσι δεν βγήκε παραδείγματος χάρη προκήρυξη για την πολύ σημαντική επίθεση στην Αμερικάνικη πρεσβεία. Ούτε σταμάτησε η δράση όταν για ένα διάστημα απαγορεύτηκε η δημοσίευση των προκήρυξεων. Τη διακίνηση των ιδεών μπορούν να τη στραγγαλίσουν. Τον πολιτικό λόγο μπορούν να τον ακυρώσουν. Το γεγονός όμως της ενέργειας και το νόημά της δεν μπορεί να αποκρυβεί ή να διαστρεβλωθεί. Η προπαγάνδα της λαϊκής βίας έπρεπε να επιτυχάνεται από την ίδια την ενέργεια. Στη δράση της 17η το μήνυμα ήταν η ίδια η ενέργεια. Υπήρχε ανάγκη λοιπόν να είναι κατανοητή από το λαό, να μιλά από μόνη της όπως λέγαμε, να αποκαλύπτει και να απονομιμοποιεί το καθεστώς και φυσικά να μην έχει αρνητικές επιπτώσεις σε επιμέρους κινήματα ή σε εργαζομένους. Η δράση της 17 Νοέμβρη ήταν δεμένη με τις πλατιές λαϊκές μάζες και τα προβλήματά τους. Το χτύπημα, για παράδειγμα, του ληστρικού φορολογικού συστήματος ή του ιατρικού κατεστημένου αναδείκνυε τη λειτουργία του κράτους απατεώνα, που πλήττει διπλά τον ελληνικό λαό, ληστεύοντάς το με το φορολογικό του σύστημα χωρίς να το παρέχει στοιχειώδες υπηρεσίες υγείας, αναγκάζοντάς τον να πληρώσει για αυτές τεράστια ποσά στους μεγαλογιατρούς και τις ιδιωτικές κλινικές του. Η δράση της 17η ήταν δράση συμβολική. Επέλεγε στόχους σύμβολα της εξουσίας σε όλες τις εκφάσεις της, οικονομική, κοινωνική, πολιτική. Εκπροσώπους των μηχανισμών και θεσμών του αστικού καθεστώτος. Της imperialιστικής ηγεμονίας με τους μηχανισμούς της, Σία, Τσάσμα, Πρεσβεία, της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης, της ληστείας του κοινωνικού πλούτου και της δημόσιας περιουσίας, των εξονημένων πολιτικών, των διεφθαρμένων κρατικών λειτουργών, της κρατικής καταστολής. Οι ενέργειες της 17 είχαν παραδειγματικό χαρακτήρα και ταυτόχρονα προειδοποιητικό και προληπτικό, αφού αποσκοπούσαν να οδηγήσουν σε επανασχεδιασμό ή και αποχή ακόμα από πράξεις επιβλαβής για το κοινωνικό σύνολο. Η δράση της 17 είχε πολιτικά αποτελέσματα. Εκλαμβανόταν σαν δίκαιη κοινωνική άμυνα απέναντι σε δραστηριότητες που επέφεραν σοβαρή κοινωνική βλάβη. Αν δεν κάνω λάθος, όπως τα παράρχεσα στο δικό σας ποινικό κώδικα, θεωρείται νόμιμη η προσβολή αυτού που επιτίθεται άδικα. Δεν δικαιούται λοιπόν η κοινωνία ή κάποια μέλη της να αμυνθούν με πολιτικό σκεπτικό
απέναντι σε πράξεις με βαρύτατο κοινωνικό κόστος, όταν τους δράστες οι δικοί σας οι θεσμοί ουδέποτε αγγίζουν? Λειτουργούσε έτσι και σαν κοινωνικό αντίπαλο. Έδινε μήνυμα αντίστασης, ότι απέναντι στην πανίσχυρη εξουσία υπάρχουν κάποιοι που αντιστέκονται ακόμη και θα αντιστέκονται για πάντα. Τόνωνε έτσι το αίσθημα αξιοπρέπειας και περηφάνειας του λαού, ενώ προκαλούσε τριγμούς στην εξουσία και τους μηχανισμούς. Οι ενέργειες 17 εκλαμβάνονταν από το ελληνικό λαό με βάση την εμπειρία του, τις προσβολές και ταπεινώσεις που έχει υποστεί, τις αδικίες που έχει υποφέρει, την καταπίεση και εκμετάλλευση που βιώνει, σαν πράξεις απόδοσης δικαιοσύνης και λαϊκής άμυνας. Για όλους αυτούς τους λόγους συναντούσε την κοινωνική αποδοχή. Μια σημαντική αποδοχή, της οποίας 17 Νοέμβρη γινόταν αποδέκτης και νομιμοποιούσε την οργάνωση να συνεχίζει τη δράση. Θα αναφέρω μόνο τη δημόσια μαρτυρία δύο αναλυτών, του σοβαρού καθηγητή κ. Μπέη στην Ελευθεροτυπία, ο οποίος μιλά για πολιτικώς οδυνηρά αποτελέσματα δημοσκοπήσεων για συμπάθεια στη 17 Νοέμβρη, και του ιδιαίτερα εμπαθούς αντιπάλου μας, του κ. Μαρίου, Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο Βήμα, που λέει ότι το 23,7 ήτι 2.370.000 συνέλληνες συμπαθεί τους αγωνιστές 17 Νοέμβρη. Πρόκειται για ένα αναμφισβήτητο αντικειμενικό γεγονός που αποδείχνει ότι 17 είχε κοινωνικές ρίζες και η δράση της ήταν αποτέλεσμα κοινωνικών αιτιών. Δεν μπορώ να μην αναφερθώ στο περίφημο επιχείρημα περί συμψηφισμού της βίας. Δεν μπορώ να μην αναφερθώ στο περίφημο επιχείρημα περί συμψηφισμού της βίας. Περί συμψηφισμού της βίας που ακούγεται από τους εκπροσώπους της κυρίαρχης ιδεολογίας. Λένε, εντάξει, υπάρχει η βία από τη μια μεριά, το κράτος, τον υπεριαλισμό, αλλά υπάρχει και η βία από την άλλη πλευρά. Η λαϊκή βία συμπεριλαμβανομένη στις 17 νύχτες. Ή ρωτάνε, συμψηφίζετε την κρατική βία με την επαναστατική βία? Ας παραβλέψουμε το γεγονός ότι κάποιοι από αυτούς που υποστηρίζουν αυτή την άποψη συμμετέχουν σε κρατικά όργανα και θεσμούς και συνεπώς δεν μπορούν να βάζουν τον εαυτό τους σε δίθεν ουδέτερη σχέση με ισότητα μεταξύ των δύο άκρων. Ας θυμηθούμε το Αφγανιστάν, τη Ιουγκοσλαβία, το Ιράκ. Ισοπεδωμένες γειτονιές, χιλιάδες άμαχοι νεκροί, σε 500.000 υπολογίζονται από βρετανικές πηγές οι αναμενόμενοι θάνατοι από καρκίνο μόνο στο Ιράκ. Μπορούν αυτές οι εκατοντάδες χιλιάδες νεκροί να μπουν στην ίδια ζυγαριά με τις λίγες εκατοντάδες νεκρούς Αμερικανούς στρατιώτες από τη λαϊκή αντιβία? Και πέρα από την ποσότητα, πρόκειται για την ίδια ποιότητα? Να αναφέρουμε τις χιλιάδες νεκρούς από τα εργατικά ατυχήματα, σε εκατοντάδες πνιγμένους στα πλωτά φέρετρα, την εξόφθαλμη περιφρόνηση της ανθρώπινης ζωής των εργαζομένων μπροστά στη βία του κεφαλαίου. Μιλάμε και εδώ για την ίδια ζυγαριά, την ίδια ποσότητα και ποιότητα βίας με τους συμβολικούς στόχους της άλλης πλευράς. Είναι γνωστή η φιλοσοφική αρχή ότι η ποσότητα καθορίζει από ένα σημείο και μετά την ποιότητα. Και αντίστροφα ότι η ποιότητα επηρεάζει την ποσότητα. Η βία σε μεγάλη κλίμακα, ποσότητα, προσδιορίζει το χαρακτήρα της ως βία εκμετάλλευσης, με μία ποιότητα. Η βία εκμετάλλευσης ποιότητα δεν μπορεί να ασκηθεί παρά σε μαζική κλίμακα, σαν μαζική βία, ποσότητα. Απ' τη μια δηλαδή υπάρχει η επιθετική βία, η βία εκμετάλλευσης, η βία των καταπιεστών, που σκοπεύει, στοχεύει στη διατήρηση και μεγέθυνση των κοινωνικών ανισοτήτων και είναι άδικη. Και απ' την άλλη υπάρχει η αμυντική βία, η βία αντίστασης, η λαϊκή βία, που στοχεύει στην κατάργηση των κοινωνικών ανισοτήτων και είναι δίκαιη. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε, δεν μπορούμε να συμψηφίσουμε ανώμια πράγματα. Και για να χρησιμοποιήσω τα λόγια του καθηγητή Ρούση, ο τύπος της βίας 17 απ' τη μια είναι δευτερογενής σε σχέση με τις οικονομικές και κοινωνικές αντιθέσεις που τη γεννούν, και απ' την άλλη είναι δευτερεύουσα σε σχέση με την κρατική και υπεριαλιστική βία. Όμως το δικαίωμα στη ζωή είναι αδιαπραγμάτευτο. Για την κυρίαρχη ιδεολογία και τους φορείς της, η αφαίρεση ζωής είναι σε κάθε περίπτωση πράξη εγκληματική και ο δράστης εγκληματίας. Αν η απάντηση είναι κατεφατική,
τότε από ιστορική και κοινωνική άποψη οδηγούμαστε στους εξής παραλογισμούς. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 ήταν μια σειρά εγκληματικών πράξεων και δεν θα αναφερθώ βέβαια στη σφαγή της Τριπολιτσάς ή στις πυραμίδες κομμένων κεφαλιών που ύψωναν Καραϊσκάκης. Οι βίαιες ενέργειες των κλεφτών κατά των φοροεισπρακτόρων και των κοτσαμπάσιδων ήταν πράξεις εγκληματικές από επικίνδυνα εγκληματικά στοιχεία. Η φιλική εταιρεία που εξόντωνε ύποπτα στοιχεία για να εκπληρώσει τους σκοπούς της ήταν μια συμμορία δολοφόνων. Οι εκτελέσεις των προδοτών από τον Ελλάς ήταν δολοφονίες που προκαλούν πόνο και αγανάκτηση. Όταν λοιπόν το ζήτημα τίθεται ιστορικά, τότε η κυρίαρχη ιδεολογία αναδιπλώνεται και χαρακτηρίζει την αφαίρεση της ζωής άλλοτε ως πράξη ηρωισμού και άλλοτε ως εγκληματική πράξη. Η περίπτωση Παναγούλη είναι χαρακτηριστική. Η αξία λοιπόν της ζωής στο δικό σας σύστημα αξιών γίνεται σχετική και όχι απόλυτη έννοια. Και οι πρώτοι που τη σχετικοποιούν είναι το κράτος με τα όργανα του και ο υπεριαλισμός με τις σφαγές. Το τι είναι έγκλημα καθορίζεται από την ιδεολογία των κυρίαρχων και σύμφωνα με τα συμφέροντά τους. Και οι κατηγορίες εναντίον μας δεν μπορούν να μεταφιέζονται με τη μάσκα της ηθικής, αλλά να ειδωθούν κάτω από το πρίσμα της εξυπηρέτησης αυτών των συμφερόντων. Ας αφήσουμε λοιπόν τις υποκρισίες περί ιερότητας, απαραβίαστου κλπ. Ηχηρά και ας μας το πούνε ανοιχτά. Και με απλά λόγια. Κύριοι, το μονοπόλιο της βίας το έχει το κράτος, για να διασφαλίζει την τάξη, δηλαδή την απρόσκοπτη συνέχιση της εκμετάλλευσης των πολλών από τους λίγους. Και όποιος το αμφισβητήσει από επαναστατική θέση, μαύρο φύλλο που τον έφαγε. Ας ήσασταν ψωμιάδεδες, να σας βάζουμε 2-3 μέρες μέσα για τα μάτια του κόσμου, οι καλύτεροι εφοπλιστές του Σαμίνα ή βιομήχανοι του Ελληνοργείου Κορίνθου, να μην ασχοληθούμε καθόλου μαζί σας. Ας πέσουν λοιπόν οι μάσκες και ας παρατήσουμε τα προσχήματα. Οι ιδιοκτήτες των Σωληνουργείων Κορίνθου δέποτε θα διωχθούν, όπως δεν διώχθηκαν και δεν θα διωχθούν οι υπεύθυνοι για άλλα εργατικά ατυχήματα. Για τους ακατεμένους εργάτες, τους χιλιάδες νεκρούς. Εδώ χρειάζεται να αναφέρουμε ένα ανατριχιαστικό παράδειγμα, ένα ανατριχιαστικό γεγονός. Οι εργολάβοι των μεγάλων έργων συνυπολογίζουν στους προϋπολογισμούς τους το κόστος των θανατηφόρων εργατικών ατυχημάτων. Αποτιμούν δηλαδή σε μερικά ευρώ το κόστος των σίγουρων δολοφονιών, αφού η λήψη μέτρων ασφαλείας στοιχίζει περισσότερο. Στα Σωληνουργεία το έγκλημα θα είχε αποφευχθεί αν είχαν τοποθετηθεί απλώς βαλβίδες αντεπιστροφής στις φιάλες της οξυγονοπόλησης, σύμφωνα με το πόρισμα. Όμως στοιχίζουν. Ελάχιστα αλλά στοιχίζουν. Όπως στοιχίζουν τα φίλτρα στις καμινάδες των εργοστασίων που ξερνούν καρκινογόνους ρήπους. Όπως στοιχίζουν τα μέτρα ασφαλείας. Γι' αυτό η Ελλάδα είναι η πρώτη με τριπλάσιο ποσοστό κερδών από όλες τις χώρες της ζώνης του ευρώ, όπως είναι και η πρώτη σε ποσοστό εργατικών ατυχημάτων. Εδώ δεν υπάρχει ο περίφημος ενδεχόμενος ζώλος. Ας πέσουν οι μάσκες. Οι εφοπλιστές του Σαμίνα ουδέποτε θα διώχτουν. Όπως δεν διώχθηκε κανένας εφοπλιστής για τις εκατοντάδες πνιγμένους στα πλωτά τους φέρετρα. Όπως δεν θα διωχτεί ο ιδιοκτήτης του Άιρον Αντώνης για το σάπιο Jet One που τυχαία δεν έγινε Σαμίνα με νέους δεκάδες νεκρούς. Άλλωστε είχε αθωωωθεί για το σαπιοκάραβο Άιρον Αντώνης με τους 24 νεκρούς μαζί με τους υπεύθυνους του Νεογνώμονα που υπέγραψαν τα πιστοποιητικά αξιοπλοείας για να ταξιδεύουν ελεύθερα τα αντίστοιχους και τα κότι One. Ας πέσουν οι μάσκες. Τα κρατικά όργανα που εξωστραγγίζουν τις σφαίρες τους σε μετανάστες, μικροκλεφτρόνια, διαδηλωτές αθωώνονται ή καταδικάζονται σε συμβολικές ποινές. Για τη 17 άνοι έγιναν ειδικοί νόμοι, έκτακτα μέτρα, ειδικές φυλακές, ειδική σύνθεση του δικαστηρίου σας. Ναι, αλλά μπορούν να γίνουν βίαιες ενέργειες σε συνθήκες δημοκρατίας. Καταρχήν, βέβαια, η ερώτηση υπονοεί ότι μπορούν να γίνουν σε περίοδο δικτατορίας. Ας μην το. Ας δούμε όμως τη σημερινή δημοκρατία μας. Σε πρόσφατο άρθρο, ο καθηγητής Παρασκευόπουλος έγραψε: «Δημοκρατία χωρίς σεβασμό στο κράτος δικαίου και το κράτος πρόνοιας γίνεται τύπος άνευ ουσίας και εκφυλίζεται. Η υποβαθμισμένη λειτουργία ενός κοινοβουλίου δεν θα μπορούσε να εξαγνίσει βασανιστήρια ή δίκες σε έκτακτα δικαστήρια.
Με δύο φράσεις τα είπε όλα ο κύριος καθηγητής. Ο κύριος Κουσταλάκης πέρυσι, με την έναρξη του δικαστικού έτος, επέσησε, όπως είπε, το ξύφος της δικαιοσύνης εναντίον όποιου παρανομή, όσο ψηλά και αν βρίσκεται, όσο ισχυρός και αν είναι. Και λίγο μετά είπε: ο κόσμος έχει βαρεθεί τα λόγια. Αλίμονο να τον απογοητεύσουμε. Θα έχουμε χάσει το τρένο της νομιμοποίησής μας στην κοινωνία. Το δικαστικό έτος βέβαια κοντεύει να τελειώσει. Και η δικαιοσύνη πολλά έτη τώρα βλέπει τα τρένα να περνούν. Μια από τις βασικές αρχές της δημοκρατίας, η ισονομία, δεν εφαρμόζεται. Οι νόμοι δεν ισχύουν για τους ισχυρούς. Όσον αφορά το κράτος πρόνοιας, εξαϊλώνεται για να καταστεί σιγά σιγά όρατο προς την επέλαση της νεοφιλελεύθερης λέλαπας που σαρώνει κοινωνικές κατακτήσεις δεκαετιών. Μια κοινωνία που δεν νοιάζεται για τους αδύναμους, που δεν φροντίζει τους ανήμπορους, που δεν έχει αλληλεγγύη, δεν είναι δημοκρατική κοινωνία. 20% των Ελλήνων είναι κάτω από τα όρια της φτώχειας. 15% η ανεργία. Η μεγαλύτερη κοινωνική πληγή. Η μεγαλύτερη τρομοκρατία. Η μεγαλύτερη διαφορετική δύναμη της κοινωνίας. Ένας στους 3 νέους άνεργους. Χαρίζεται η δημόσια περιουσία, ο δημόσιος πλούτος, η δημόσια υγεία. Να πούμε για τις μίζες των δισεκατομμυρίων σε εξοπλισμούς, το διαρκές έγκλημα των δημοσίων έργων, τα ΜΜΕ των βαρών εργολάβων, τη νέα μεγάλη ιδέα της Ολυμπιάδας των αρπακτικών, της ρεγούλας και της απάτες, για πόσα χρόνια θα την πληρώνουμε μετά το 2004. Για το υποβαθμισμένο κοινοβούλιο που νομοθετεί κατά παραγγελία, όπως διαβάσαμε πρόσφατα και στο Κουταλίδη και όπως το βλέπουμε όλοι. Για μια αδύνατη κυβέρνηση που άγεται και φέρεται σύμφωνα με τις διαθέσεις των ισχυρών, ποια δημοκρατία? Μπορούν να γίνουν βίες ενέργειες στη δημοκρατία? Μπορεί να θέλει κανείς να ανατρέψει μια τέτοια δημοκρατία? Και βέβαια μπορεί. Γιατί πρόκειται για ένα σύστημα άρνησης της δημοκρατίας. Γιατί πρόκειται για μια δημοκρατία που αυτοαναιρείται. Ο ένοπλος επαναστάτης δεν είναι μανιακός της βίας, παράφρονας λάτρες των όπλων και των σκοτωμών. Σε αυτούς τους ανθρώπους η κοινωνία διαθέτει πολλές και νόμιμες δυνατότητες να ασκήσουν τις έξεις τους. Ο επαναστάτης που μέσα από μια πολιτική ανάλυση επέλεξε τη βία σαν άμεσο μέτρο είναι υποχρεωμένος να φτάσει, αν είναι συνεπής με τον εαυτό του και τις ιδέες του, ως τις ακραίες του συνέπειες. Πρώτα-πρώτα, η επιλογή του αυτή βρίσκεται σε αντίθεση με τα προσωπικά του συμφέροντα. Έπειτα έχει να ξεπεράσει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Σε μια στάση ζωής βιολογικά παράλογη, γιατί κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του και την ελευθερία του. Κυρίως όμως έχει να αντιμετωπίσει μια βαθιά και δυσβάσταχτη αντίφαση ανάμεσα στην αγάπη για τη ζωή και την αναγκαιότητα να δρά κατά ζωής. Αυτή την αντίφαση ο αγωνιστής το βιώνει τραγικά, οδυνηρά. Θλίβεται, πονά, σπαράσεται από αυτήν, πορεύεται με αυτήν, ζει με αυτήν, πληρώνει βαρύ ψυχικό τίμημα. Ξέρει όμως ότι μετέχει σε έναν αγώνα κατά της πρωτογενούς βίας, τη βία που στερεί τον άνθρωπο από τη βαθύτερη του ουσία, τον απανθρωπίζει, τον βυθίζει στη βαρβαρότητα. Οι έννοιες που επιστρατεύουν εναντίον μας, εγκληματίες, ειδεχθείς, δολοφόνοι κλπ., δεν μπορούν να κρίνουν τη δράση μας. Ο ένοπλος επαναστάτης σέβεται τη ζωή. Γι' αυτό και παίρνει τα όπλα για να την υπερασπίσει από όσους την κακοποιούν και την εξευτελίζουν. Και μπορεί να οδηγηθεί και να αποδέχεται την απώλεια μιας ζωής εφόσον χρειάζεται για να προχωρήσει η επαναστατική υπόθεση. Αλλά και όταν πρόκειται για αυτούς που ευθύνονται για την κακοποίηση και τον εξευτελισμό της ζωής των πολλών. Έχοντας διαφορετικό μέτρο από το κοινωνικά αποδεκτό για την ταξική καταπίεση και τον καθημερινό εξευτελισμό που αφίσταται η πλειονότητα των ανθρώπων. Έχοντας πλήρη επίγνωση της απαξίωσης της ανθρώπινης ζωής από τους μηχανισμούς κυριαρχίας. Και κυρίως έχοντας επιλέξει την ένοπλη σύγκρουση σήμερα και όχι στο αόριστο μέλλον, αποκτά διαφορετική σχέση με τη ζωή, πρώτα απ' όλα τη δική του. Και δεν διστάζει να θυσιάσει και την δική του τη ζωή, αν αυτό απαιτούν οι ανάγκες του αγώνα. Ο ένοπλος επαναστάτης κάνει παρέμβαση σε μια κοινωνία πελώριων ανισοτήτων, όπου μένεται ο ακήρυκτος κοινωνικός πόλεμος, με θύματα και από τις δύο πλευρές. Πολύ περισσότερο από τη μια
πλευρά, πολύ λιγότερα από την άλλη. Έναν πόλεμο που αντιπαρατά σε άτομα, τα οποία δεν είναι αφηρημένα άτομα. Έχουν όνομα, έχουν μια οικογένεια. Έχουν ανθρώπους που τους αγαπάνε, που τους μεγάλωσαν, για τους οποίους είναι αναντικατάστατοι. Σε αυτές τις οικογένειες οφείλουμε σεβασμό και συμπόνια. Σε καμιά περίπτωση όμως δεν μπορούν κάποιοι υποκριτικά και δημαγωγικά να εκμεταλλεύονται στο βωμό σκοπιμοτήτων. Η υποκρισία που φαίνεται ολοκάθαρα αν αναρωτηθούμε. Ξέρει κανείς τα ονόματα των 4 νεκρών του Κάπα Μαρούσης που δολοφόνησε τα μάτια? Θυμάται κανείς το όνομα του παιδιού που δολοφόνησε ψυχρό μελίστας? Γιατί θυμόμαστε τα 45 αλλά ξεχνάμε τα αστυνομικά 38, κύριε Πρόεδρε. Γίνονται μνημόσυνα, κατατίθενται στεφάνια για τον Κουμί και την Κανελοπούλου. Γνωρίζει κανείς τα ονόματα των 7 δολοφονημένων στα Σωληνουργία Κορίνθου, στα κάτεργα του Λάτση και του Βαρδινογιάννη, στον Δίστο, στο Φλάκι Θεοφανό, στο Σαμίνα, στο Άιρον Αντώνη, στο Πασιθέα, στο Μελίτη, στο Κώτη Ιωάνν, στα δεκάδες άλλα ναυάγια? Έχει πάει κανείς στα νεκροταφεία των μεταλλίων του Ποδοσάκη, να δει τις ηλικίες του τάφους των μεταλλορύφων που πέθαναν με σαπισμένα πνευμόνια? Όλες αυτές οι οικογένειες είχαν όνομα, είχαν παιδιά που έχασαν, βρήκαν ποτέ βήμα να μιλήσουν, βρήκαν τηλεοπτικά κανάλια, είδαν πολιτικούς να χύνουν κροκοδίλια δάκρυα, είχαν ποτέ τόσο μεγάλα ονόματα δικηγόρων πολιτικής αγωγής, ήταν καν πολιτική αγωγή, σε ποια δίκη? Είχαν το σεβασμό, τη συμπόνια και τη συμπαράσταση κανενός επίσημου φορέα? Ο κοινωνικός ανταγωνισμός, ο κοινωνικός πόλεμος, ο εμφύλιος πόλεμος, διεξάγεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Περνάει φάσεις όξυνσης και ύφεσης. Άλλοτε είναι εμφανής, άλλοτε αφανής, άλλοτε υπό τη μάσκα του κράτους δικαίου, άλλοτε στην πιο καθαρή του μορφή. Και θα συνεχίζεται μέχρι ότου πάψουν να υφίστανται τάξεις. Όταν η ανθρωπότητα βγει από τη βάρβαρη προϊστορία της, από τους πολέμους, την εξαθλίωση, την προσφυγιά, τον αλφαβητισμό, τη λαιλασία του πλανήτη από τις πολυεθνικές, όταν περάσει στο βασίλειο της ελευθερίας, της ισότητας, της ανεμπόδιστης ανάπτυξης του ανθρώπου, όταν η ανθρωπότητα χειραφετηθεί, όταν οι άνθρωποι επανεκκαιοποιηθούν την ανθρωπιά τους, τότε η ανθρώπινη ζωή θα είναι αυταξία, πραγματική και όχι υποκριτική. Χτες το βράδυ που έγραφα, ξενύχτησα κιόλας, ήθελα να γράψω ακόμα ένα κεφάλαιο, έναν επίλογο. Δεν το έγραψα. Θα σας πω μερικούς στίχους του Παλαμά. Παιδί, το περιβόλι μου που θα κληρονομήσεις, όπως το βρεις και όπως το δεις, να μην το παρατήσεις. Σκάψε το ακόμα πιο βαθιά και βράξε το πιο στερεία και πλούτησε τη χλώρη του και πλάτινε τη γη του. Και αν είναι και έρθουνε χρόνια δίσεκτα, πέσουν καιροί οργισμένοι και όσα πουλιά μισέψουνε σκιασμένα και όσα δέντρα, για τίποτα άλλο δεν φελούν, παρά για μετερίζια. Μη φοβηθείς τον χαλασμό. Φωτιά, τσεκούρι, τράβα, ξεσπέρμεψέ το, χέρσωσε το περιβόλι κόφτο και χτίσει κάστρο απάνω του και ταμπουρώσου μέσα για πάλεμα, για μάτωμα, για την καινούρια γέννα που όλο την περιμένουμε και όλο κενάει η Ανάσταση. Και όλο συντρίμει χάνατος στο γύρισμα των κύκλων.